Στην μπλε γωνία, ένας αθλητής από το κριτικό σκαμ, Κώστας Νικολαίδης. Κώστας Νικολαίδης. Εγώ θα το φτιάξω τον Κώστα. Πάρε το έλα κουμπάρε. Έλα εδώ, πήγαινε γωνία. Θα το φτιάξω, ό,τι θες. Δάσκαλε, έλα, έλα. Όχι, αγοράκι μου, εσύ δεν έχω θέμα. Για να σε ξεκουράσω, δάσκαλε μου. Μουσική δεν είναι το μαγαζί. Judge, fight! Μπράβο, αυτό είναι. Έτσι, απλά. Μπράβο, και να και πάνω. Τέσσερα πέντε. Τέσσερα πέντε. Και για πάνω, για πάνω. Σύμπα. Τέσσερα πέντε. Ομορφά, σημάδευε καλά, μπράβο. Σημάδευε. Μπράβο, αυτό είναι. Και σημάδευε. Μπράβο, χειράκια πάνω. Πήγαινε τον να. Ανοίγω, 2-3-2. Τον ανοίγω. Χειράκια πάνω. Μπράβο, εκεί, πάνω. Σημάδευε, κλείσε. Κλείσε, κλείσε και πέντε τα χέρια, τριάρια. Μπράβο, σημάδευε. Τριάρι. Σημάδευε εκεί, αντεπίθεση. Χέρια πάνω, τίποτα. Σημάδευε καλά και γόνατο. Μπράβο, και γόνατο θέλω. Χέρια πάνω. Τριάρι, γόνατο. Αυτό είναι. Μπράβο, αγόρι. Χέρια πάνω. Τριάρι, πήγαινε τώρα, τριάρι και γόνατο πίσω. Μπράβο, μπράβο, γόνατο. Αυτό είναι, ωραίο. Πολύ ωραίο, μπράβο. Χέρια πάνω. Πάμε κόντρα, κόντρα. Μπράβο και κόντρα. Μπράβο. Μπράβο, κοντράρισε λίγο.
Πιέσε τον λίγο. Μέσα, μέσα, μέσα. Πιέσε τον λίγο. Μέσα. Μπράβο, αυτό είναι. Εκεί είσαι. Μπράβο. Εσύ, πιέζει. Μπράβο και είσαι. Μπράβο. Μπράβο. Σου παίρνει νερό, δεν σκούπα. Δούλευε μπλοκ. Δούλευε μπλοκ κόντρα. Κόντρα. Μπράβο. Ένα λεπτό ακόμα, πώς θα τα πίεσε. Πώς θα πίεσε. Δεν σκότα μέσα. Έτοιμος ευρώ και μπαίνω. Απάντα την κόντρα σου. Έτοιμος. Έτοιμος γόνατο. Σε πάει αγώνατο. Εκεί. Είσαι και γόνατο. Γόνατο. Σημάδευε καλά. Απάντα. Μπλοκάρε. Μπλοκ. Ωραία. Μπράβο. Τραπές. Και γόνατο θέλω. Μπράβο. Και γόνατο και χέρι. Μπράβο. Επάνω τώρα. 2-3, κλείσαμε. Συνεχόμενα. Μπράβο. Γόνατο. Κυνηγάς εκεί. Κόντρα πάνω και γόνατο. Μπράβο. Μπράβο. Αυτός είσαι. Πολύ ωραία. Για πιες από εδώ. Πιες από εδώ. Γόνατο. Πιες από εδώ. Γόνατο. Πατάω. Και για πάνω. Έλα πιέζεις. Ποιος γόνατο. Άσο το 45. Πάμε. Τελειώνει. Ίσιο. Εσύ πιέσε τον ναι. Μπράβο. Τίποτα. Μπράβο. Καλό. Γόνατο. Μπράβο. Τίποτα. Εκεί και πόδι. Πατάς και πόδι. Μπράβο. Μπράβο. Μπροστά τζαπ. Τζαπ και δύο. Τζαπ και δύο. Ένα δύο. Ένα δύο πόδι. Στα χέρι πόδι. Πρόσεχε το μπλοκ, μπλοκάρω. Εκεί είσαι, εκεί. Μπράβο, εκεί κόντρα θέλω. Κόντρα. Το δεξί σου. Και γόνατο. Μπράβο. Και γόνατο. Μπράβο. Και δεξί. Ένα δύο και γόνατο. Ένα-δύο. Ό,τι κόντρα. Μπροστά είσαι. Μπροστά είσαι. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο τώρα. Αυτό που σου είπα. Τέσσερα. Πατάς, κυνήγα. Μπράβο. Τέσσερα μπλοκ. Πατάς. Μπλοκ. Απάντα Πάμε μου. ψηλά. Ψηλά. Τεσσάρι και πόδι. Πεντάρι. Πάμε. Μπράβο, αυτό είναι. Μπράβο. Αυτό θέλω να πει. 4-5. Δίνω Πάμε, μπλοκ. 4-5. Μπλοκ και δεξί. 4-5. Σπαγιαρά μου. Κόντρα ένα-δύο. Αμέ. Κλείσε. Κόντρα σου πήρε σημεία. Κλείσε. Μπράβο. Μπράβο. Πάντα. Ίσιο. Απάντα, κόντρα στην κόντρα. Ίσιο τώρα. Μπράβο. Έτσι. Γόνατο μετά το cross. Μπράβο. Αυτό είναι. Αυτό είναι το παιχνίδι σου. Μπράβο. Εκεί, κυνήγα γόνατο. Δώσε ρε Κώστα. Φωνία. Έτσι μπράβο, τελείωνε. Εντάξει. Γόνατο στην κυνηγάλια. Δώσε και γόνατο. Είσαι βγάλει αυτός, εσύ. Κλείσε Κλείσε. το κυνηγάλια γόνατο. Κόντρα. Έτοιμος για μπλοκ και μπαίνεις κόντρα γόνατο. Μπράβο, Σαγιαβάνο. Το δεξί σου καρπώνει. Μπράβο, αυτό είναι. Το δεξί σου καρπώνει. Μπράβο. Μπράβο. Απάντα στην κόντρα. Ξανά και πόδι. Πάνω, πάντα. Έτσι μπράβο. Πόδι. Μπράβο. Αριστερό τώρα. Τριάρι. Μπράβο. Ποδιάρι. Ένα-δύο. Μπράβο. Μέσα. Εσύ γόνατο. Μέσα. Εσύ, χέρι γόνατο. Ένα-δύο το δεξί. 3-2. Βλέπε. 3-2. Μπράβο. Εκεί είσαι. Γόνατο. Μπράβο, σκύλε, πάμε. Εκεί είσαι. Μπράβο. Γόνατο. Τριάρι μου είναι καλύτερα. Τρία χέρια γόνατο. 3-2. Τρία χέρια γόνατο. Γρήγορο. 3-2-3. Τώρα τον ανοίγω. Τώρα. Αυτό που με δουλέψει. Μπράβο. Τίποτα, πάντα όμως. Πόδι. Στο τελείωμα πέσε. Μπράβο. Έλα Κώστα. Γόνατο στην κόντρα. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Μπροστά. Τριάρι. Χέρι. Τριάρι. Πέσε μπροστά. Πέσε. Μπράβο. Εκεί παίζεις. Μπράβο. Μπράβο. Τι γόνατο. Έτσι, πίεσε λίγο, Νικοστά. Πίεσε, τώρα πίεσε.
Πάμε! Πάμε! Έτσι κλείσον το γόνατο! Είσαι εδώ! Εδώ! Έτσι μπράβο και γόνατο! Τελείωνε! Μπροστά! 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 Μπράβο! Έλα μπροστά! Πάμε Κώστα, έλα! Πέσε! Ίσιο και γόνατο! Έτσι! Πέσε! Μέσα! Μέσα! Γόνατο! 1,5 λεπτό ακόμα! Μπράβο! Πίεσε έντονα! Μπράβο! Γόνατο! Απάτα! Απάτα! Πανώ μέσα! Μπράβο! Μέσα! Γόνατο! Δώστε τώρα Κώστα, δώστε! Απάτα! Μπροστά! Γόνατο! Έτσι! Μπροστά! Σινό! Τελειώνει μπροστά! Μπροστά! Μπράβο! Έτσι! Μπράβο! Καλό Κώστα! Έτσι! Μπροστά! Μπροστά! Γόνατο! Χέρι γόνατο! Μπράβο! Μπράβο! Έτσι! Έτσι! Τρία! Γόνατο! Ίσιο γόνατο! Ίσιο! Πες από εκεί και ίσιο! Ίσιο! Ναι! Εκεί ξανά! Μπράβο! Γόνατο! Εκεί είστε! Τέλος! Δώσε Κώστα! Πάρε τα χέρια σου Κώστα! Μπράβο! Πέσε! Μπράβο! Πάλι! Τίποτα! Πάρε τα χέρια Κώστα, δώστε! Γόνατο! Γόνατο! Μπλοκ γόνατο! Πέσε! Μπλοκ γόνατο! Γόνατο! Τέλειωσε! Τελειώνει πια! Γόνατο! Δώσε γόνατο Κώστα! Δώσε! Έτσι! Έτσι! Κυνήγα! Εσύ Κώστα! Κυνήγα! Τώρα! Και κυρίες λοιπόν, με ομόφωνη απόφαση των κριτών, μπλε γωνία Κώστας Νικολαίδης. Συγχαρητήρια αξίζουν και στις δύο γωνίες γιατί μας δώσαν ένα πολύ ωραίο αγώνα.